φοιτητές κατασκεύασαν ένα υβριδικό drone που μπορεί να μεταβαίνει ομαλά από την πτήση στον αέρα, στην κίνηση μέσα στο νερό. Το λειτουργικό πρωτότυπο του υβριδικού drone αναπτύχθηκε από φοιτητές στο πλαίσιο της πτυχιακής τους εργασίας στο Πανεπιστήμιο Aalborg στη Δανία. Στο βίντεο που κυκλοφόρησαν, το drone απογειώνεται δίπλα σε μια μεγάλη πισίνα και στη συνέχεια καταδύεται γρήγορα στο νερό. Κινείται για λίγα δευτερόλεπτα κάτω από την επιφάνεια πριν εκτοξευτεί ξανά στον αέρα. Το βίντεο δείχνει το drone να επαναλαμβάνει αυτό το εντυπωσιακό εγχείρημα από διάφορες γωνίες λήψης. Οι Αντρέι Κοπάτσι, Πάβελ Κοβάλτσικ, Κρίστοφ Σιερότσκι και Μικόλαϊ Τσβιγκαλό, όλοι φοιτητές εφαρμοσμένης βιομηχανικής ηλεκτρονικής, κατάφεραν αυτήν την εντυπωσιακή μετάβαση αέρα-νερού, χρησιμοποιώντας έλικες μεταβαλλόμενης γωνίας. Αυτοί οι έλικες μπορούν να προσαρμόζουν τη γωνία των πτερυγίων τους, ώστε να λειτουργούν αποδοτικά και στα δύο περιβάλλοντα. Δεν είναι η πρώτη φορά που δημιουργείται ένα υβριδικό drone αέρα-νερού. Το 2015, ερευνητές του Πανεπιστημίου Rutgers στο Νιου Τζέρσεϊ ανέπτυξαν ένα παρόμοιο πρωτότυπο, ενώ και Κινέζοι επιστήμονες παρουσίασαν ένα drone αέρα-νερού το 2023. Σύμφωνα με ανάρτηση στο LinkedIn του Πέταρ Ντούρντεβιτς, αναπληρωτή καθηγητή και επικεφαλής της ερευνητικής ομάδας Offshore Drones and Robots στο Πανεπιστήμιο Aalborg, οι φοιτητές σχεδίασαν, κατασκεύασαν και δοκίμασαν το drone τους μέσα σε 2 εξάμηνα στο πανεπιστήμιο. Η ομάδα χρησιμοποίησε έναν 3D εκτυπωτή και μια μηχανή αριθμητικού ελέγχου για την παραγωγή των απαραίτητων εξαρτημάτων, ενώ το drone προγραμματίστηκε με ειδικά διαμορφωμένο λογισμικό. Τέλος, προχώρησαν στη φάση των δοκιμών. Το νέο drone αποτελεί προς το παρόν μόνο ένα πρωτότυπο, ωστόσο αυτού του είδους η τεχνολογία έχει πληθώρα πιθανών εφαρμογών στον πραγματικό κόσμο, όπως παροχή βοήθειας σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης και στρατιωτικές επιχειρήσεις.